μας έχουμε τον coach των νικητών, τον κύριο Λεβέντη. Coach, πες μας δύο λόγια για το παιχνίδι. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Έτσι παίχτηκε μέχρι το τελευταίο λεπτό. Μεγάλη επιτυχία για μας να κερδίζουμε ομάδες τέτοιου επίπεδου. Γιατί είμαστε μια μικρή ομάδα, νεανική, που ουσιαστικά δεν την γνωρίζουν πολύ στην Αθήνα και κάνουμε μια προσπάθεια με δικά μας παιδιά. Έχετε μαζέψει 10 βαθμούς μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Αλλάζει κάτι αυτός ο στόχος της ομάδας? Το κακό είναι ότι θα πάμε στους 13 και δεν μου αρέσει. Την άλλη Κυριακή. Όχι, δεν αλλάζει κάτι. Βλέπουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Προσπαθούμε να βάλουμε τους πιο καλούς παίχτες. Έχουμε καμιά δεκαριά ακόμα που δεν παίζουν, που είναι και αυτοί οι καλοί παίχτες που θα πάρουν τις ευκαιρίες στο μέλλον. Δεν μας αγχώνει πάρα πολύ η κατηγορία. Είναι τιμή μας που παίζουμε με τέτοιες ομάδες που κάποτε τις βλέπαμε στην τηλεόραση ή τις παρακολουθούσαμε από μακριά. Έτσι και θα χαρούμε όλα αυτά τα παιχνίδια. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.